Εδώ πραγματικά είσαι στη μέση του πουθενά. Βρισκόμαστε σε ένα εκκλησάκι στην Εύβοια, τέρμα κάτω νότια δεξιά, έτσι όπως είναι ο χάρτης. Και είμαστε στην άκρη. Απέναντι από εκεί είναι η Άνδρος. Εδώ πέρα είναι το εκκλησάκι. Ήταν πολύ δύσκολος ο δρόμος για να έρθουμε. Τα αμάξια βρίσκεται παντού κάτω, το σπάσαμε. Και τώρα πάμε κάτω να δούμε πώς είναι. Είναι ένα μέρος που δεν θα ξανάρθω λογικά, γιατί δεν έλεγε πολλά. Χτύπησα και πριν το πόδι μου σε μια παραλία που ήμασταν, που είναι ωραίο. Δεν είχαμε πάρει ούτε νερό μαζί μας ούτε τίποτα μεταξύ και λείπουμε 4 ώρες. Και πάλι καλά βρήκαμε μια πηγή και σταματήσαμε και ήπιαμε. Είναι πολύ ωραίο. Ελπίζω ότι πάμε να φαίνονται καλά, γιατί είναι λίγο ζώρικο τώρα με την κάμερα. Θέλω να τα απολαμβάνετε όσο εγώ τα βίντεο. Το δεξί μου πόδι δεν είναι καθόλου καλά. Έχω στραγγουλήξει και έχω χτυπήσει και τη φτέλνα και τρέχει αίμα. Αλλά συνεχίζουμε. Η θάλασσα εδώ είναι πολύ βαθιά και έχει και πάρα πολύ κύμα. Είναι το Καβοντόρο εδώ πέρα, για όσους ξέρουν. Θέλω πολύ να φτάσω κάτω, να δω πως είναι. Μ' άρεσε να τρέχω σε τέτοια μέρη. Αν δεν είχα χτυπήσει και το πόδι μου θα ήμουν πολύ καλύτερα. Φτάσαμε σε διέξω. Εδώ, παλάτι. Εδώ όταν έχει κύμα, τα κύματα φτάνουνε. Κι όμως, όσο και αν φαίνεται περίεργο, το χειμώνα τα κύματα εδώ έχει πάνω από 10-12 μποφόρ, μπορεί να έχει και παραπάνω. Και εδώ έχει παντού αλάτι, φτάνουν τα κύματα εδώ. Τρώγεται κιόλας αυτό το αλάτι. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ πόσο ωραίο είναι. Α, και μια σπηλίτσα εκεί. Και πάνω είναι εκκλησία. Εδώ πραγματικά είσαι στη μέση του πουθενά. Α, εκεί μπορείς να αποτύξεις. Αλλά μετά δεν θα βγεις ποτέ με τόσο κύμα που έχει εδώ πέρα. Είχα πάθει κάτι παρόμοιο όταν ήμουν μικρός στη Βάρκησα στα Ρήπας. Είχαμε βουτήξει με ένα φίλο μου και δεν μπορούσαμε να βγούμε επειδή είχε πάρα πολύ κύμα. Και σκεφτόμασταν να πάμε κολυμπώντας μέχρι τη Βάρκηζα. Αλλά εν τέλει βρήκαμε κάπως πατέτα και βγήκαμε, καταματωμένοι βέβαια. Αλλά εδώ ακόμα και το καλοκαίρι είναι βρεγμένα κάτω. Έχει κύματα. Τα κύματα φτάνουν εδώ πάνω. Τώρα εδώ πρέπει να είναι γύρω στα 5 μέτρα. Δεν ξέρω αν φαίνεται η απόκαση. Τα νερά. Απίστευτο. Σας αρέσει το μέρος αυτό, πώς το βλέπετε?
Πάμε μία τρέχοντας. Σκοτωθώ. Ελπίζω να φαίνομαι καλά. Κοίτα εδώ βράκια. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Δεν κάναμε και πολλά πράγματα, αλλά είδατε αυτό το μέρος που είναι δύσκολο να έρθεις. Άμα σας άρεσε, όπως πάντα, ένα like θα με βοηθήσει πάρα πολύ. Και έρχονται τα καλύτερα. Αντίο.